Hello guys, Zero Gamer στο μικρόφωνο και σήμερα θα κάνουμε ένα challenge βίντεο. Πολλοί μου γράψατε να κάνω ένα challenge βίντεο, οπότε να είμαστε. Όσοι με ρωτάνε επίσης για το πότε θα βγάλω gaming βίντεο, ήδη έχω τραβήξει ένα, απλά προσπαθώ κάπως να το βελτιώσω και να το επεξεργαστώ κάπως. Οπότε, πάμε στο σημερινό θέμα. Σήμερα θα γυρίσουμε ένα βίντεο όπου έχω πάρει μερικά φασολάκια, δεν ξέρω, φαίνονται jelly beans, ζελαδάκια, τι το καλό είναι, και είναι απολύτως άσχημες γεύσεις. Ένα έφαγα και δεν παραλίγο να ξεράσω. Οπότε αυτό που θα κάνουμε θα τρώω ένα από αυτά και μετά θα προσπαθώ να πω ένα γλωσσοδέτη. Ωραία? Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να πάρουμε ένα από αυτά εδώ ένα, αυτό εδώ, αν το ξέρω αν θα φαίνεται καλά, είναι κίτρο με κάτι καφέ πάνω. Δεν ξέρω τι στο καλό γεύση μπορεί να είναι. Οπότε όχι. Είναι σαν μια αντιβίωση. Μια από αυτές τις αντιβιώσεις που δεν έχουν καθόλου ωραία γεύση. Οπότε πάμε στις γλωσσοδέτες. Ο παπάς ο Παχής έφαγε παγιαφακή. Ο παπάς ο Παχής έφαγε παγιαφακή. Ωραία. Ο παπάς ο Παχής έφαγε παγιαφακή. Ωραία. Άντε. Πάμε για άλλο ένα. Να βρω. Πάμε για αυτό εδώ. Πορτοκαλί. Και δεν ξέρω αν φαίνεται. Έχει και κάποια άσπρα επάνω του. Δεν είναι και τόσο άσχημο. Δεν ήταν τόσο άσχημο. Τι στο καλό. Έχει μια γεύση σαν πιο τυρί. Δεν ξέρω τι στο καλό, με καίει πάντως. Και το λαιμό μου. Πάμε στην επόμενη παροιμία. Μια πάπια. Μια πάπια με παπιά. Yes. Ωραία. Άντε, θα πάρουμε άλλο ένα. Αυτό είναι κίτρινο με καφέ πάλι. Πάμε για την επόμενη. Αυτό δεν είναι ακριβώς ό,τι βλέπω που μου γράψατε ακριβώς παροιμία, γλωσσοδέτης. Είναι σκουλικό μυρμήγκο φίδο κατσαρίδο φίδο αεροπλάνο τρύπα. Πώς θα το πω εγώ όλο αυτό το πράγμα? Σκουλικό μυρμήγκο φίδο κατσαρίδο φίδο αεροπλάνο τρύπα. Αυτό είναι βλακεία. Οπότε 1, 2, 3. Πάμε. Σκουλικό μυρμήγκο φίδο κατσαρίδο φίδο αεροπλάνο τρύπα. Yes! Με την πρώτη. Ωραία, αυτό ήταν εύκολο. Πάμε, βρούμε κανένα άλλο. Αυτό είναι κόκκινο με άσπρα.
Όχι, όχι. Όχι, όχι. Αυτό είναι καυτό. Αυτό με καίει. Αυτό με καίει. Αυτό με καίει. Δεν ξέρω αν φαίνεται όσο έχω γίνει. Πάμε στην επόμενη εκκλησιά. Μολυβωτή, μολυβοκοντήλο-πελεκητή. Ποιος είναι μολυβοκοντήλο-πελέκης? Ο γιος του μολυβοκοντήλο-πελεκητή. Πάμε. Εκκλησιά Μολυβωτή, μολυβοκοντήλο-πελεκητή. Ποιος είναι μολυβοκοντήλο? Αυτό καίει. Καίει αυτό. Εκκλησιά Μολυβωτή, Εκκλησιά Μολυβωτή, μολυβοκοντήλο-πελεκητή. Ποιος είναι μολυβοκοντήλο-πελέκης? Ο γιος του μολυβοκοντήλο-πελεκητή. Άντε, γεια. Με συγχωρείτε, ένα λεπτό. Να πιω λίγο νερό. Αυτό μου έκαιγε το λαιμό. Πάμε να πάρουμε ένα άλλο. Αυτό εδώ είναι πράσινο με άσπρα στίγματα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Όχι. Αυτό είναι το χειρότερο. Και έξινο και καίει. Όχι. Όχι. Δεν μπορώ. Θα κάνω εμετό. Θα κάνω εμετό. Πάμε στην τελευταία. Ο Τζίτζιρας, ο Μίτζιρας, ο Τζιτζιμίτζι. Αυτό το θυμάμαι, το είχαμε κάνει πιο παλιά σε ένα βιβλίο. Ο Τζιτζιρας, ο Μίτζιρας, ο Τζιτζιμίτσιχότζιρας ανέβηκε στη Μιτζιριά, στη Τζιτζιχότζιριά να κόψει τα Τζίτζιρα, τα Μίτζιρα, τα Τζιτζιμίτσιχότζιρα και Τζιτζιριά. Ο Τζίτζιρας, ο Μίτζιρας, ο Τζιτζιμίτσιχότζιρας ανέβηκε στη Τζιτζιριά, στη Μιτζιριά, στη Τζιτζιμίτσιχότζιριά να κόψει Μίτζιρα, Τζίτζιρα και Μιτζιχότζιρα. Δεν μπορώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά δάκρυσα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Θα τελειώσω αυτό το βίντεο εδώ. Καίει ο λαιμός μου. Οκ. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe γιατί με βοηθάει. Bye guys.